Όχι ρε μαλάκα, όχι ρε μαλάκα, μέσα στα ακούνε τα σκατά. Καλεφάρτος, μαλάκα. Μαλάκα φανταγίνει. Μαλάκα, φιλί ξέρεις τι πέρα με φιλί. Ο καράβι έχει τέτοιο βόστρο. Ποτέ δεν είσαι Δεν πάμε καλά μαλάκια σήμερα. Πω, Είναι και δραυλικός θέλει αυτό. Μαλάκα πρέπει να πας στη σχολή εσύ οπωσδήποτε. Ούτε με 50 ευρώ δεν το έκανε. Τραβήστε λίγο τι θέλουν να πεις ρε μαλάκα. Δεν πάει, μέχρι εκεί δεν πάει άλλο. Είναι κολλημένο, είναι κολλημένο. Είμαστε αγώ ρε. Α, δεν βγαίνει. Κάτι να του μείνει, δεν είναι. Από το κεφάλι, μαλάκα, αυτό που ζήτωνα. Τσέκω με τα δύο χέρια. Δεν έχεις κατά μέσα μαλάκα. Τα κυρία, την κρυπαλία βγάζει. Έσκασα 20 ευρώ για να βγάλει τα σκατά πέρα από την τρύπα. Εγώ δεν το έκανα.